Καλησπέρα σας. Καλησπέρα για από μένα. Αναγνωστόπουλος Μάρκος, Ανατολική Αττική, Καμπούρης Φίλιππος, μάχη για την Αττική. Και ο Μανούσης Ηλιάκης από τον νότιο τομέα, μάχη για την Αττική. Για τον αυριανό περιφερειάρχη μας, Φίλιππα Καμπούρη. Είμαστε εδώ για να δείτε μαζί με μας ένα έγκλημα της πολιτείας διαχρονικό, όπου καμία περιφέρεια δεν αγαπάει την Ελλάδα και ο πολιτισμός θα έρθει μόνο από τον κύριο Καμπούρη Φίλιππα. Βλέπουμε λοιπόν Δόβρενα, Ράχοβα, Γέρος Καραϊσκάκης. Είναι το υπέροχο πέτρινο μνήμα. Είμαι 55 χρονών. Είναι στον Ολυμπιακό, στο γήπεδο Καραϊσκάκη. Είμαι σίγουρος ότι 9 στους 10 νεοέλληνες μόνο το γήπεδο Καραϊσκάκη ξέρουνε. Γιατί σας δείχνω αυτό το ωραίο μνημείο. Εδώ υπήρχε κυκλίδωμα. Υπήρχε ωραίο περίφραγμα, καλλιτέχνημα για να προστατεύει την πρόσβαση από βέβυλους στο μνημείο. Ορίστε τα ίχνη σπασμένα. Κανένας περιφερειάρχης δεν έχει φροντίσει για τον πολιτισμό και ενδεχομένως κανένας δήμαρχος. Φαίνονται στις πέτρες οι τρύπες από τους βανδαλισμούς. Βρώμικο, απεριποίητο. Ορίστε η κάρα. Και τι γράφει εδώ λοιπόν? Για άλλη μια φορά επιόθωνος βασιλέος, αντιβασιλεία Σπέργου, Άρμαν Σπέργου, Κόβελου και Ιδέκου. Το μνημείο για τον Καραϊσκάκη, τον Γεώργιο και για τους συναγωνιστές που έπεσαν για την ελευθερία της χώρας, την ελευθερία του τόπου. Για να βλέπουνε ποδόσφαιρα και τα λοιπά ξέρουνε. Οι ίδιοι αυτοί που εκμεταλλεύονται αυτό το γήπεδο μέσα σε μια μέρα θα μπορούσαν να αποκαταστήσουν το κυκλίδωμα, το ιστορικό. Τη δεύτερη μέρα να αποκαταστήσουν τις ζημιές και τη βρωμιά. Ορίστε το ιερό μέρος, το ιερό μνήμα, το ιερό μνημείο. Λόγια δεν υπάρχουν. Ο πολιτισμός ώρα 0 στην Ελλάδα, γι' αυτό ψηφίζουμε. Αναγνωστόπουλο Μάρκο, Ανατολική Αττική και Μανούσο Ηλιάκη, νότιο τομέα, και τον Φίλιππα Καμπούρη επικεφαλή μας και περιφερειάρχη, για να σταματήσουν όλα αυτά τα οποία συνέβησαν πριν από λίγο που είπε ο κ. Αναγνωστόπουλος. Πολιτισμός ώρα 0. Η περιφέρεια στηρίζει τον πολιτισμό, όχι σε σκυλάδικα και σε απευθείας αναθέσεις, αλλά στην ουσία των πραγμάτων. Θέλουμε την πατρίδα, τη θρησκεία, την οικογένεια. Γι' αυτό δεν ξεχνάμε. Στην Ανατολική Αττική ψηφίζουμε Αναγνωστόπουλο Μάρκο, Καμπούρη Φίλιππα, μάχη για την Αττική. Και στην Νότια Αττική ψηφίζουμε Μανούσο Ηλιάκη. Ευχαριστούμε κύριοι.